Ο Σόλων είπε ότι... Θα τα βλέπουμε κιόλας. Θα τα βλέπουμε κιόλας. Είναι το ξόφυλλο. Είναι για να γίνει και πιο εύκολο το κείμενο μπροστά μας. Αυτή είναι η ελληνική πατρολογία, τόμος 28 του 1857. Να το ορίστε. Όποτε επί την πολυσχηδήν ταύτην ελάσσει η γη κτλ. Και δίχα σφάλματος, τα βλέπεις, σάρξη γεννήστη, ακαμάτου θεότητος. Ας το πούμε σε απλή γλώσσα μετάφραση καλύτερα, γιατί ώστε να μην βλέπει ο κόσμος. Και προς ύψος κρεβαστής. Καθαρά τα γράμματα. Ώστε θα φτάσει σε αυτήν την πολυδιερημένη γη και θα γεννηθεί με σάρκα αλάθητον. Με ανεξάντλητα όρια ως θεότητα θα απαλλάξει τον άνθρωπο από τη φθορά των ανιάτων παθών. Και τότε θα το φθονήσει άπτος λαός και αφού κρεμαστεί ψηλά ως κατάδικος εις θάνατον, όλα θα τα αποπφέρει με πραότητα. Μοιάζει φυσικά και με την προφητεία του Μαντίου Δελφών που είχαμε πει προηγουμένως. Μια άλλη προφητεία που συνέλεξε ο Άγιος Θανάσιος, και να επιθυμίσω στον κόσμο ότι ήταν διευθυντής της Βιβλιοθήκης Αλεξάνδρειας και 33 χρονών έγινε επίσκοπος. Αλεξανδρίας, Πατριάρχης. Επίσκοπος, ναι. Πατριάρχης Αλεξανδρίας, ναι. Μια άλλη σοβαρή προφητεία είναι ως καταχωρημένη ότι την είπε ο Απόλλων, διότι εγώ προφητεύω κυβερνήτην με τριπλήν υπόσταση εις μίαν, το οποίο ο ανίποδος λόγος θα κυβορηθεί εις ανυποψίας των κόρην, όπως ακριβώς το περιφόρο τόξον, αφού έχουμε ολωτήσει όλο γενικώς τον κόσμο, θα το προσφέρει ως δώρον εις τον Πατέρα. Και το όνομα αυτής Μαρία που λέει πιο κάτω. Και το όνομα αυτής Μαρία. Το γράφει πολύ καθαρά και στο αρχαίο κείμενο και στο... Τα παραδέχεται αυτά ο Μέγας Αθανάσιος. Είδαμε πιο πριν και η Αγία Εκατερίνη. Σημαντικότατες μορφές του χριστιανισμού. Η Αγία Εκατερίνη, για να το πει στον κόσμο, όταν ήρθε σε αντιπαράθεση με τους ρήτορες, παρέβαλε και έλεγαν τους χρησμούς του Απόλλωνα και των Μαντίων ως απόδειξη, ως απόδειξη ότι οι αρχαίοι Έλληνες φιλόσοφοι και ο αρχαίος ελληνικός κόσμος προφήτευσε την έλευση του Ιησού Χριστού και δεν το πίστευαν, και έτσι πίστηκαν και οι 50 ρήτορες και οι γυναίκες του κρατήρα. Γιατί αυτή η εθνική γίνανε αυτή η χριστιανία από την Αγία Κατερίνη. Και έδωσε εντολή αυτοκράτορα, στην θυμάμαι καλά, να σκοτώσουν τους 50 ρήτορες μαζί και την Αγία Κατερίνη, όπου έγιναν φυσικά και αυτοί μάρτυρες προς δόξαν του Ιησού Χριστού. Είδες καμιά φορά. Κύριε Δάντη. Αυτά είναι που συνέβησαν τα τρομακτικά γεγονότα. Βέβαια. Μέσω αυτής της οδού εξαπλώθηκε ο χριστιανισμός, για να τα λέμε, και όχι με το σπαθί, όπως ο μεθανισμός παραδείγματος χάρη. Αλλά ας πάμε παρακάτω, ελπίδα. Ναι, κύριε Δάντσι, γιατί σταυρώθηκε και αναστήθηκε ο Χριστός? Μάλιστα. Δεν μπορούσε να το κάνει αλλιώς, δηλαδή. Ο Χριστός σταυρώθηκε ακριβώς για δύο λόγους. Ο ένας, από άπειρη αγάπη του Πατρός Θεού και του ιδίου του Χριστού ως Θεού, γιατί μην ξεχνάμε ότι ο Χριστός είναι τέλειος Θεός και τέλειος άνθρωπος. Απάτων από πλευράς μητέρας και αμήτων από πλευράς Θεού Πατρός. Από τον Πατέρα είναι χωρίς μάνα. Και εάν λάβουμε υπόψη μας έναν όρο, μία απόφαση της 4ης Οικουμενικής Συνόδου του 451 μετά Χριστό στη Χαλκιδόνα, αναφέρει ως εξής εκείνη η περίπτωση. Ο Χριστός επί του Σταυρού ήτο απαθής τη θεότητη και παθητός τη ανθρωπότητη. Δηλαδή έπαθε επάνω στο Σταυρό όχι σαν Θεός, γιατί η θεότητά του είναι απαθής, αλλά έπαθε ως άνθρωπος. Επομένως, από άπειρη αγάπη του Θεού Πατέρα προς τον κόσμο, για να επαναφέρει τον άνθρωπο στην πρώτη κατάσταση, την λεγόμενη προπτωτική, πριν πέσει ο άνθρωπος, φύγει από τον Θεό, μετά έχουμε τη λεγόμενη μεταπτωτική κατάσταση, που ήταν όλα τα δεινά στον κόσμο, πάθη, αδυναμίες και πόλεμοι. Επομένως, η σταύρωση του Χριστού, ο δεύτερος λόγος για τον οποίο έγινε, είναι ότι συνέπεσε την εποχή εκείνη να κυβερνούν στην Παλαιστίνη και στους Ιουδαίους γενικά οι Ρωμαίοι. Οι Ρωμαίοι καταδίκαζαν τους κατηγορουμένους ή αυτούς που έφταιαν με το Σταυρό ως μέσο θανάτου. Ναι. Άρα η λεγόμενη θανατική καταδίκη του Χριστού με το Σταυρό έγινε για αυτούς τους λόγους. Από μίσος και συκοφαντία των Φαρισαίων προς τον Χριστό, και κατά δεύτερο λόγο, επειδή ήταν Ρωμαίος διοικητής ο Πιλάτος, έπρεπε βάσει της Ρωμαϊκής νομοθεσίας να σταυρωθεί με τον τρόπο αυτόν, να θανατωθεί δια του Σταυρού. Αυτό που λέει ο Απόστολος Παύλος προς Φιλιππισίους. Η Ανάσταση τι συνειδητοποιεί? Ακριβώς. Λέει ο Απόστολος Παύλος το εξής της Φιλιππισίους επιστολή κεφάλαιο 3.
ο Χριστός, λέει, μορφήν δούλου λαβών, εκένωσε εαυτόν και έφτασε μέχρι θανάτου, θανάτου δε σταυρού. Επομένως, όπου ειδούμε σταυρό, ακολουθεί Ανάσταση. Ο Ιησούς Χριστός το είπε, «Ή εμέ εδίωξαν και μας διώξουσι τα εκατομμύρια των Αγίων». Επιδών αυτό ακριβώς το λόγο, τη δασκαλία του Χριστού, ότι όποιος ακολουθεί τον Χριστό είναι επόμενο να συναντήσει δυσκολίες, ταλαιπωρίες, διωγμούς και ειρωνίες. Το είπε ο Χριστός ο ίδιος. Μετά την αναχώρησή μου θα σας οδηγήσουν σε βασιλείς, σε ηγεμόνες για το όνομά μου. Άρα η Ανάσταση του Χριστού έγινε ακριβώς για αυτόν τον λόγο. Μήπως και για να μας δείξει ότι και εμείς θα αναστηθούμε. Ακριβώς, με προλάβετε κύριε Παπαζήση, εκεί το πήγαινα. Η Ανάσταση του Χριστού δεν είχε ανάγκη ο Χριστός να αναστηθεί ως άνθρωπος. Αλλά η Ανάσταση του Χριστού έγινε για μας ακριβώς τους ανθρώπους να νικήσει το θάνατο. Γι' αυτό λέμε Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θάνατον πατήσας. Το θάνατο τον κατανίκησε με το θάνατο. Το όμοιο με το όμοιο. Επομένως η Ανάσταση του Χριστού είναι μόνο για μας. Αλλά εδώ, για να προλάβουμε μερικές αντιρρήσεις μερικών ανθρώπων που φέρουν αντιρρήσεις, και φυσικά υπάρχει και η πεποίθηση της μεταθανάτιας ζωής, έτσι. Ακριβώς. Μερικοί λένε, και αυτό πρέπει να το πούμε και εδώ, ότι ο Χριστός στο σταυρό επάνω δεν πέθανε. Άρα με την ταφή του και με την χρήση των αρωμάτων και την ξεκούραση συνήλθε και παρουσιάζει στον κόσμο ως δήθεν αναστημένος. Είναι λάθος αυτό. Πρώτον, απαγορεύονταν από πλευράς ρωμαϊκής νομοθεσίας να κοιμηθούν οι φρουροί. Δεύτερον, δεν θάπτεται ο νεκρός, ο καταδικασμένος στο σταυρό, εάν δεν εξακριβώνονταν ο θάνατός του. Γι' αυτό ακριβώς έγινε η λόγχη, τρυπήθηκε η πλευρά του Χριστού, από την οποία κατάλαβαν ότι ο Χριστός είχε πεθάνει και έβρεψε αίμα και είδωρ, λέει ο Ιωάννης ο Θεολόγος. Άρα λοιπόν ο θάνατος του Χριστού ήταν πραγματικότητα 100%. Η ταφή του πραγματικότητα και η Ανάσταση επίσης. Η Ανάσταση λοιπόν του Χριστού έγινε για αυτό ακριβώς το λόγο. Να αναστηθούμε προσωπικά ο καθένας και παγκόσμια όλοι οι άνθρωποι, καλοί και κακοί. Ας μας απαντήσουν αυτοί που θέλουν αντίρρηση και αμφισβητούν το θέμα της Αναστάσεως του Χριστού δύο πράγματα. Πρώτον, πώς μπορούσαν να κλέψουν το σώμα του Χριστού οι μαθητές φοβισμένοι και ταραγμένοι, κρυμμένοι αφού ήταν, και το φόβο των Ιουδαίων. Και κατά δεύτερον 16 στρατιώτες φύλαγαν τον τάφο του Χριστού. Ποιος τολμούσε να πλησιάσει στον Χριστό, στον τάφο, για να τον κλέψει? Όλα αυτά είναι μύθοι και διαδόσεις. Άλλωστε οι Εβραίοι πληρώσαν τους φρουρούς ότι εμείς ενώ κοιμόμασταν ήρθα και πήρε το σώμα του Χριστού. Υπάρχουν και μαρτυρίες στρατιωτών στον Πόντιο Πιλάτο. Και ο Λογγίνος. Όταν ο Πόντιος Πιλάτος έστειλε επιστολή στον Καίσαρα για να του πει τι συνέβη. Έχουμε τις μαρτυρίες στρατιωτών και στους Εβραίους αρχιερείς που λέγανε αφού βάλατε τον Ιωσήφ στη φυλακή, για την επόμενη μέρα ο Ιωσήφ που έθαψε το σώμα του Ιησού, στα απόρριφα Ευαγγέλια περιγράφεται ότι ο Ιησούς με μια φοβερή λάμψη μπήκε μέσα στο κελί και έβγαλε τον Ιωσήφ από τη φυλακή. Μάλιστα. Και λέει, εσείς φυλακίσατε, λένε οι στρατιώτες στους αρχιερείς, τον Ιωσήφ και δεν το βρίσκετε. Ανοίξατε τη φυλακή και δεν το βρήκατε μέσα. Βρείτε τον Ιωσήφ, να σε βρούμε, λένε. Ένας μου είπε μια μέρα, δεν πέθανε, λέει, στο σταυρό, και του λέω, κοίταξε να δεις, τα μισά χτυπήματα και τις μισές μαστιγές που έφαγε ο Χριστός, αν έτρωγες, θα έχεις πεθάνει 3 φορές. Όχι μία. Το υπερφυσικό. Θα πέθανες 3 φορές, του λέω, όχι μία που πέθανε ο Χριστός. Χώρια αν έτρωγες όλα τα χτυπήματα του Μελ Γκίψον, του έργου είναι συνταρακτικό. Τα πάθη που λέει. Είναι πραγματικότητα αυτά που βλέπετε. Και πάλι έπαθε και χειρότερα ακόμα ο Χριστός. Εγώ το είδα και πιάστηκε η καρδιά μου αυτό το έργο. Δεν ξέρω αν το είδες, Ελπίδα. Δεν έτυχε να πιάστηκε η καρδιά μου στην κοινωνία. Έπαθε χειρότερα ακόμα ο Χριστός. Το μισό ξύλο να τρώγες και τις μισές μαστιγές να τρώγες μόνο, θα έχεις πεθάνει. Όχι όλα αυτά που έπαθε, που έβαλε και το σταυρό στην πλάτη, που πήγε μέχρι απάνω.